Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Αγαπητοί συνδρομητές, σήμερα έχουμε PC Build. Το PC Build το ξεκίνησα να παίρνω κομμάτια ξεχωριστά μέσα στην καραντίνα. Όπως έχω αναφέρει, είχα κάνει και μία παύση από τα video games για να μαζέψω λεφτά εδώ να πάρω τα κομμάτια του PC, έτσι ώστε και εγώ να υποφεληθώ από το PC, γιατί τώρα είμαι με ένα λάπτοπ εξαετίας, και το κανάλι να βοηθήσει ώστε να κάνουμε τα βίντεο με καλύτερη ποιότητα και ό,τι μπορούμε, και σιγά σιγά αγοράζουμε και άλλα πραγματάκια. Κάνε λίγο μία παύση να φέρω. Συνεχίζουμε. Κάναμε μία παύση να φέρω λίγο εδώ τη ματσαράγκα για να θυμάμαι ημερομηνίες και τιμές, για να μην αρχίσετε να γράφετε αυτό κάνει τόσο τώρα και αυτά. Για να σας πω ακριβώς ημερομηνίες και πόσο τα πήρα εγώ, ας πούμε, με μεταφορικά ή χωρίς. Οπότε ξεκινάμε με το κουτί, το Cougar Panzer Max, ένα full tower κουτί. Είναι εύκολο σχετικά, έχει κάποιες ωραίες λεπτομέρειες, όπως εδώ κλακ, με αυτά εδώ βγαίνουν, κουμπώνουν, και τα πάνω αυτά μαγνητικά, έτσι ώστε βοηθάει πολύ, και το μπροστά είναι έτσι μαγνητικό, βοηθάει πολύ μετά στο χτίσιμο. Έχω κάνει μια προετοιμασία, έχω βάλει λίγο το DVD, το τροφοδοτικό μέσα για να το στήσουμε. Το κουτί δεν θα σας πω μαγαζιά, ούτε για να διαφημίσω ούτε για να δυσφημίσω κάποιον. Το κουτί το πήρα στις 23 Μαρτίου στα 132 ευρώ με τα μεταφορικά, γιατί δεν ήρθε με courier, ήρθε με μεγάλη μεταφορική, μου βγήκε στα 145,83. Στη συνέχεια πήρα το τροφοδοτικό της Cooler Master, 650 Vans 80 Plus Bronze πιστοποίηση, είναι semi-modular, έχει δηλαδή τα βασικά κανάλια του 24 πίνο και τα 8 πίνα μαζί, και τα υπόλοιπα SATA και PCI Express αφαιρούμενα, ώστε να βάλεις ό,τι χρειαστείς. Είναι semi-fanless, δηλαδή αν δεν χρειάζεται πολύ ρεύμα, σταματάει να δουλεύει το ανεμιστηράκι, έτσι ώστε να μην κάνει και πολύ θόρυβο. Για το build που θα χτίσουμε είναι ικανοποιητικότατο, τα 650W. Το τροφοδοτικό και πήρα ένα DVD. Θα μου πείτε, τι το χρειάζεσαι? Πήρε το δική μου τρέλα, θέλω να υπάρχει ένα DVD. Βάζεις μια ταινία μέσα. Αυτά τα αγοράστηκαν το τροφοδοτικό και το DVD από το ίδιο κατάστημα. Δεν υπήρχαν μεταφορικά. Το τροφοδοτικό βγήκε στα 98 και 90, μία τετάρτου του 20, και το DVD της LG στα 13,5. Επόμενη αγορά ήταν η μητρική της Asus ROG Strix B450F Gaming. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να τα κάνω σετάκι με την κάρτα γραφικών. Θα σας πω γιατί τελικά δεν έγινε σετάκι. Δεν θέλω να πω τεχνικά χαρακτηριστικά, όποιος θέλει μπορεί να μπει να ψάξει. Αυτή είναι η αρχική μου επιλογή, όπως και στο κουτί και στα τροφοδοτικά. Σε κάποια κομμάτια είχαμε κάποιες αλλαγές. Να πω λίγο τιμή της μητρικής, ήταν στα 129 και 90, 13 Πέμπτου η αγορά, και πάμε ακριβώς μετά στον επεξεργαστή. Στον επεξεργαστή αυτή τη στιγμή έχω τον Ryzen 5 3600, είναι στα 3,6 base clock, μέχρι τα 4,2 με overclock φτάνει. Αρχικά ήθελα τον Ryzen 7 του 2706, είχε γίνει παραγγελία, τον είχα βρει σε καλή τιμή, μου ήρθε τέλος πάντων επεξεργαστής, το πακετάρισμα δεν μου άρεσε, οπότε του είχα βγάλει φωτογραφίες εκεί πέρα για να το στείλω σε περίπτωση αυτά. Πώς κάνω και το ανοίγω, βλέπω ότι ήταν
ανοιγμένο. Βασικά δεν ξέρω, ήταν με μια ταινία εύθραυστο απλά, χωρίς να είναι σε έξτρα κουτί, και συνειδητοποιώ ότι και η ψύκτρα μέσα ήταν χρησιμοποιημένη. Τώρα, δεν λέω ότι ήταν μεταχειρισμένο, μπορεί απλά να το πήρε κάποιος, να έκανε ένα BIOS update και να το επέστρεψε. Σημασία έχει εγώ το πήρα για καινούριο, δεν ήθελα, επικοινώνησα μαζί τους, ευτυχώς ήταν ευγενικοί άνθρωποι. Το πήρα τα λεφτά μου. Με τα λεφτά εκείνα όμως δυστυχώς δεν μπορούσα να ξαναπάρω Ryzen 7, οπότε κατέληξα στον Ryzen 5, σε εξαπύρινο δηλαδή. Τον επεξεργαστή τον πήρα στα 187,90 τον Ryzen 5 στις 14 Ιουλίου. Λοιπόν, στη συνέχεια δεν είχε μεταφορικά κι αυτός, έτσι η μητρική, εδώ το τροφοδοτικό, ο επεξεργαστής, κάρτα γραφικών μετά, οι μνήμες, αυτά δεν είχαν μεταφορικά. Μεταφορικά είχε μόνο το κουτί και ο αποθηκευτικός χώρος. Οπότε συνεχίζω με τις μνήμες. Για μνήμες η αγορά τους ήταν στις 22 Εβδόμου, μου βγήκαν στα 99,5. Είναι της G-Skill 3DZ RGB, είναι 2 ντυμάκια των 8, 16 GB σύνολο δηλαδή, στα 3200 MHz. Cast latency 16. Και αυτά, όπως είπαμε, χωρίς μεταφορικά. Συνεχίζοντας, πάμε να πάρω κατάστημα 880, αποθηκευτικός χώρος. Πήρα και τους δύο. Λοιπόν, για κύριο αποθηκευτικό χώρο, έναν M2 NVMe στα 500 GB της Kingston των Α200, και εδώ υπήρχε μια αλλαγή. Αρχικά είχα επιλέξει τον Samsung 970 Evo, ήταν λίγο πιο ακριβώς, αλλά επειδή ούτως ή άλλως ταχύτητες τους είχαν μικρή διαφορά, για να ρίξω το κόστος επέλεξα τον Kingston. Μου βγήκε στα 71 και 80 χωρίς μεταφορικά και 38 ευρώ για έξτρα αποθήκευση μόνο για backup, 1 TB Western Digital 3,5 στα 7200 rpm. Αυτά τα δύο μαζί με τα μεταφορικά βγήκανε στα 118 και 30. Και τελευταία, πρόσφατη αγορά, 27 Ενάτου του 20, δωρεάν μεταφορικά επίσης, κάρτα γραφικών 179 ευρώ, happy hour από τα 299 179. Σήμερα μπείτε να δείτε την τιμή, έχει πάει πάλι στα 299 από 319,90. 179 και έχει και δώρο παιχνιδάκι, το Godfall σε ψηφιακή μορφή, το οποίο από ό,τι πήρα τηλέφωνο και μου είπαν, γιατί δεν ήταν μέσα, ότι θα το στείλουν με email τις επόμενες ημέρες. Τελειώνοντας, όχι μην σταματήσεις, τελειώνοντας το βίντεο, λογικά σήμερα θα ξεκινήσουμε και το PC Build. Δεν θα κάνω unboxing, ήθελα απλά να παρουσιάσω όλα τα κομμάτια. Το unbox θα γίνει κατευθείαν με το PC Build. Θα γίνει όμως βίντεο μετά το PC Build. Τώρα, όπως είναι αυτά, χωρίς τα περιφερειακά και τα καινούργια και το monitor που θα αγοραστεί στην πορεία, θα κάνουμε το πρώτο boot του συστήματος για να το δείτε και εσείς, και μετά όταν θα έρθει το monitor που περιμένουμε τα περιφερειακά, ίσως το κάνω σε στυλ room tour, ώστε να το δείτε ολοκληρωμένο. Όπως θα είναι, πώς θα μπουν το monitor και η τηλεόραση που έχω τις κονσόλες συνδεδεμένες και το PC μαζί, για να υπάρχει μια ολοκληρωμένη εικόνα. Σήμερα ο Δημήτρης δεν ήταν μαζί μου, είναι πίσω από την κάμερα. Ελπίζω ο ήχος να είναι ok, γιατί σήμερα ειδικά γίνονται πολλές εργασίες, όχι μέσα στην πολυκατοικία, όχι έξω. Έχουμε κλείσει πόρτες, παράθυρα, ώστε το δυνατόν να κόψουμε λίγο τη βαβούρα. Ελπίζω να βγει ok. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή σας μέρα.